Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Η ελληνική κοινωνία σήμερα σιωπά μπροστά στην ανίποτη τραγωδία. 32 νέα παιδιά έχουν χάσει τη ζωή τους στο δυστύχημα στα Τέμπη. Ανάμεσα στους επιβαίνοντες της αμαξοστοιχίας Intercity και ένα Αρτινόπουλο. Έχουμε κοντά μας την μητέρα του, την κυρία Χαρά Βρατσίστα. Κυρία Βρατσίστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το δικό σας παιδί βρισκόταν μέσα στην αμαξοστοιχία. Αυτή η οποία εκτελούσε το δρομολόγιο Αθήνα-Θεσσαλονίκη και δυστυχώς στα Τέμπη μία λάθος ανθρώπινη κίνηση, ένα μεγάλο λάθος από χειρισμό, από ανθρώπινο χέρι, είχε σαν αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους περισσότερα από 32 άτομα. Θέλω να μου πείτε, επειδή εσείς μιλήσατε με το γιο σας, να μου πείτε λίγο τι σας περιέγραψε. Μίλησα με τον γιο μου, η αλήθεια είναι, παρότι έχει χάσει το κινητό του σε αυτό το χαμό, αλλά μίλησα με βιντεοκλήση από τον υπολογιστή του, που όταν έφτασε Θεσσαλονίκη. Όλοι ήταν ήρεμοι, αυτά που ακούσατε και από άλλους ενδεχομένως. Άκουσαν ένα τράνταγμα, ένιωσαν προφανώς, και μετά ένας ήχος ακουφαντικός, και στην πορεία βλέπαν στις πλευρές του βαγονιού να φεύγουν τζάμια, να φεύγουν σίδερα, ίσως και από το άλλο τρένο δίπλα. Και μετά έγινε ένας χαμός βέβαια και ένας πανικός στο βαγόνι. Έσπασαν τα τζάμια και από αυτό το συγκεκριμένο βαγόνι, ήταν στο τέταρτο βαγόνι του γιος μου, βγήκαν, δεν ξέρουμε αν άνοιξε η πόρτα, αλλά ουσιαστικά βγήκαν από τα σπασμένα τζάμια έξω. Υπάρχουν και άλλες μαρτυρίες ανθρώπων που είπαν ότι σπάσαν τα τζάμια για να μπορέσουν να βγουν. Στο συγκεκριμένο βαγόνι το ρώτησε αυτό, γιατί άκουσα και εγώ όλη νύχτα τις μαρτυρίες αυτές. Έσπασαν από τη σύγκρουση. Ουσιαστικά δεν έσπασαν τα ίδια τα άτομα τα παράθυρα, βγήκαν από τα σπασμένα παράθυρα. Mm. Γι' αυτό και κάποιες γρατσουνιές, ας πούμε, ειδικά ο γιος μου δεν έχει άλλα χτυπήματα, γρατσουνιές στα χέρια του από την προσπάθεια να βγουν από τα ήδη σπασμένα παράθυρα. Κυρία Βρατσίστα, επικοινωνήσατε κατευθείαν με το γιο σας ή μέσα στη νύχτα το παιδί, έχοντας χάσει το τηλέφωνό του, δεν μπόρεσε να επικοινωνήσει, και εκείνες τις ώρες αγωνίας θέλω λίγο να μου περιγράψετε, γιατί δεν είστε μόνο εσείς, ήταν εκατοντάδες γονείς. Εγώ θεωρώ ότι είμαι από τις τυχερές μητέρες, έτσι σήμερα, αν αυτό και σε εισαγωγικά να το βάλω, και καταλαβαίνω με ποια έννοια το λέω και εσείς καταλαβαίνετε. Επικοινώνησε άμεσα όταν μπήκε στο λεωφορείο, δηλαδή υποθέτω κανένα 20 λεπτό, γιατί αν κρίνω το χρόνο της σύγκρουσης, περίπου 10:20-22 μέχρι 12:15 που τηλεφώνησε από άλλο τηλέφωνο, μια συνεπιβάτητας, και ευτυχώς θυμόταν τον αριθμό μου, άρα πολύ σύντομα ενημερώθηκε, χωρίς να έχω δει κάτι στην τηλεόραση βέβαια. Μου είπε ότι είναι σε ένα λεωφορείο και στη Θεσσαλονίκη έγινε ένα ατύχημα με το τρένο. Βέβαια η λέξη ατύχημα εκείνη τη στιγμή ούτε εγώ κατάλαβα, ατύχημα με το τρένο είναι δύσκολο να το κατανοήσεις. Στην πορεία μιλήσαμε λίγο και μίλησε και στη διάρκεια του ταξιδιού στο τηλέφωνο της κοπελιάς βέβαια, αφού σιγουρέθηκε ότι είναι όντως έτσι, γιατί βλέπαμε ότι όλοι εστιάζαν στο σημείο της σύγκρουσης και κανείς δεν είχε πει ότι φύγαν άτομα αρτιμελή με λεωφορεία. Αυτό δεν υπόθηκε, δεν ήταν άμεσα υποστούμενη την ώρα. Στον δρόμο, εντάξει, όλα καλά. Επέμενε ότι δεν χτύπησε. Τον ρώτησε τι συνέβη. Βέβαια, λίγα πράγματα, το σοκ, ξέρετε. Μου είπε ότι φεύγοντας, λέω εδώ βλέπουμε τραγικά πράγματα στην τηλεόραση. Μου είπε φεύγοντας, είδαμε μια κάποια φωτιά. Ενδεχομένως ήταν στο ξεκίνημα, πριν λαμπαδιάσουν τα δοστινά βαγόνια. Σήμερα που μίλησα έτσι και εκτενέστερα, είπε ότι αυτό ψωζά ένα τράνταγμα αρχικά και ένα έντονο κούνημα και μετά μας αρνώνουν. Βγήκαν βέβαια από τα παράθυρα, περάσαν από το άλλο τρένο στην αντίθετη πλευρά και βγήκαν στα τούνελ. Και βγαίνοντας στα τούνελ, βγήκαν από την πλευρά και εκεί μαζευτήκαν όλοι και εκεί ήρθαν λεωφορεία. Δεν ξέρουν ποιος, δεν ξέρουν τι. Εκεί ήρθαν λεωφορεία να πάρουν αυτούς που ήταν γεροί, ας πούμε. Δεν είχαν προβλήματα. Φαντάζομαι ότι εκείνη την ώρα δεν πρόλαβε να δει και πάρα πολλά πράγματα, διότι πρέπει να έγιναν όλα πάρα πολύ γρήγορα. Αστραπιαία σχεδόν, και τα παιδιά να βρέθηκαν, μάλλον οι περισσότεροι επιβάτες, να βρέθηκαν στα χωράφια. Και επειδή ήταν και το σκοτάδι η νύχτα, προφανώς και δεν βοηθούσε για να καταλάβεις το μέγεθος του δυστυχήματος. Το θέμα είναι ότι τα παιδιά αυτά μπόρεσαν,
φύγανε, απεγκλωβίστηκαν και με το φως της ημέρας αρχίζουν πια να συνειδητοποιούν το τι έχει γίνει. Δεν ξέρω αν ακόμα έχουν συνειδητοποιήσει ακριβώς, έτσι βλέπουν τις εικόνες, διότι αυτοί ήταν οι διασωθέντες. Το τι γινόταν ένα βαγόνι πιο πριν, ήταν στο τέταρτο σας λέω, το τρίτο είχε άλλα θέματα. Βέβαια, αυτό. Αυτό και μόνο τα λέει όλα. Τώρα, ο πανικός στη νύχτα, είχαν πανικό στην αρχή βέβαια και φόβο, γιατί τι είναι αυτό που συνέβη, αλλά ουσιαστικά από ό,τι κατάλαβα, συνεργατικά όλοι και βοηθούμενοι ο ένας με τον άλλον, βγήκαν μετά το τούνελ και περιμέναν τα λεωφορεία, τους οποίους κάποιος ενημέρωσε ότι θα έρθουν λεωφορεία, δεν ξέρει γι' αυτό τι έγινε ακριβώς. Mm-hmm. Η νύχτα ήταν δύσκολη μέχρι να φτάσουμε, γιατί γινόταν στάσεις στους σταθμούς του τρένου, στους οποίους θα σταματούσε το τρένο. Και εκεί αποβίβαζε τα λεωφορεία επιβάτες. Και έφτασε γύρω στις 4:20 στη Θεσσαλονίκη, όπου είχαν ειδοποιηθεί οι φίλοι του βέβαια μέσω ημού και τον περίμεναν. Πήγε στο νοσοκομείο προληπτικά και ο ίδιος το ήθελε. Και στις 7:20 μου έστειλε ένα μήνυμα στο Messenger, είμαι στο σπίτι, όλα καλά. Και από τότε επικοινώνησα τώρα πριν μισή ώρα στο Messenger. Ήταν συνεπιβάτες του, ήταν άλλοι γνωστοί, ήταν φίλοι του, ο γιος σας ήξερε κάποιον άλλον? Όχι, δεν ήξερε κανέναν, είχε πάει και τρίμερο της αποκριάς στην Αθήνα, έμεινε και μια μέρα πίσω και γύρισε, γιατί σήμερα δουλεύει στη Θεσσαλονίκη και εργάζεται. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι ήταν ένα σοκ. Δεν ξέρω αν ακόμα έχουν συνειδητοποιήσει οι διασωθέντες το μέγεθος της τραγωδίας αυτής. Αυτό. Η αλήθεια είναι. Ναι. Διότι ήταν αυτό, όπως λέτε, δεν αντιλήφθησαν τι συνέβαινε στα πρώτα βαγόνια, δεν είδαν τις εικόνες αυτές άμεσα, μέσα στη νύχτα δεν φαινόταν ένας πανικός. Σήμερα αρχίζουν να καταλαβαίνουν, πιστεύω. Mm-hmm. Άρα εσείς στην επικοινωνία με το γιο σας, πρώτα ήταν το τηλέφωνο και μετά ήταν το μήνυμα ότι όλα καλά, είμαι στο σπίτι, έτσι δεν είναι? Ήρθα στη διάρκεια του ταξιδιού 3 φορές το τηλέφωνο της συνεπιβάτηδας που είχε, δεν ήταν γνωστή, απλά ήταν στο ίδιο λεωφορείο. Και απλώς ρώταγα αν όλα πάνε καλά, γιατί σε ένα τηλέφωνο, αν ήταν φορτισμένο, δεν ήταν, το χρειαστούν, η νύχτα μπροστά. Ξέρετε, οι σκέψεις είναι εκείνη την ώρα πάρα πολλά. Το καταλαβαίνω, το καταλαβαίνω. Και εσείς επειδή είχατε περισσότερο εικόνα και από την τηλεόραση, γιατί υπήρχαν έκτακτα δελτία όλη τη διάρκεια της νύχτας και βλέπατε, περισσότερο θα μπορούσατε να σπήρατε τον πανικό και στο παιδί, επειδή ακριβώς εκείνος δεν είχε ακόμη εικόνα. Δεν είπα τίποτα, δεν ξέρω αν βλέπαν κάτι από ίντερνετ, δεν είπα τίποτα. Είπα ότι είσαι καλά, γιατί μήπως είσαι σε νοσοκομείο, εδώ βλέπω έχει γίνει χαμός, δείχνουν τα κανάλια. Και μου είπε, είναι ξανά στο λεωφορείο, σου λέω είναι γεμάτο. Εκείνος είχε δει 2 λεωφορεία, ήταν περισσότερα από ό,τι είδα, αλλά είναι σημασία. Είμαστε 2 λεωφορεία και πάμε Θεσσαλονίκη. Είμαι καλά. Αυτό. Δεν είδαν, είδαν νύχτα, δεν μπορούσαν να δουν ακριβώς τι συνέβαινε. Mm-hmm. Άρα, μπορώ ότι είμαι από τις τυχερές μανάδες, είναι από τα άτομα που ήταν, βίωσαν έτσι ήρεμα και λιγότερο έντονα το συμβάν, πέραν του φόβου, γιατί αρχικά μου το είπε, ήταν φόβος. Τι συνέβη. Απλώς αυτός δεν βρέθηκε στα χωράφια, το άκουσα και αυτό. Βρεθήκαν, μου είπε, στο διπλανό ακριβώς τρένο και από εκεί αμέσως βγήκαν προφανώς στον δρόμο όπου είναι τα τούνελ. Δεν βρεθήκαν σε χωράφια. Τώρα αμοιχές και κάτι. Ναι, ναι, ναι. Αυτά δεν μετράνε τώρα. Σημαίνει κάτι. Ακριβώς. Μπροστά στην τραγωδία αυτή σίγουρα δεν μετράνε ούτε τα ρούχα ούτε αυτά τα οποία έχουν χαθεί. Εκείνο που κοστίζει είναι η ανθρώπινη ζωή. Και δυστυχώς πολλά νέα παιδιά πλήρωσαν εντός εισαγωγικών αυτό το ταξίδι. Το ταξίδι χαράς, το τριήμερο ενδεχομένως, που πολλά επέστρεφαν. Έτσι οι φοιτητές και κατά κύριο λόγο εργαζόμενοι, νέοι άνθρωποι, αυτό τα λέει όλα νέοι. Χωρίς να σημαίνει ότι και οι μεγαλύτεροι άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους. Δεν ξέρω καν γιατί πλέον μετά τις 7:20 που ήρθε το μήνυμα από το γιο μου ότι είμαι καλά, είμαι σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξαναείδα τίποτα. Βέβαια, αρχίσαν πλέον τα πρωινά τηλεφωνήματα, γιατί ο κόσμος ενημερώθηκε ότι ήταν. Συγγενείς, κόσμος... φίλοι να ρωτήσουν τι γίνεται, ναι, και όσοι ήξεραν. Δεν ξέρω αν θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα στους γονείς που ακόμα περιμένουν κάτι, ένα νέο από τα δικά τους τα παιδιά, τα οποία είναι ακόμη αγνοούμενα. Αγνοούμενα είναι τα παιδιά αυτά. Δεν μπορώ καν να συλλάβω έτσι τι μπορεί να σκέφτονται, σε τι κατάσταση μπορεί να βρίσκονται, γιατί σας λέω, ίσως και εγώ να είμαι σε αυτή τη θέση αυτή τη στιγμή.
Είναι τυχαία επιλογή από ό,τι δεν το ήξερα. Ναι, αυτό ξέρει με τρένο ηλικία. Δεν ήξερα, είναι τυχαία επιλογή τη θέση. Θα μπορούσε να είναι με ένα βαγόνι πιο μπροστά. Θα μπορούσε να είναι στην καφετέρια εκείνη τη στιγμή. Το δικό μου παιδί. Έτσι, όπως ήταν είναι ένα θέμα το οποίο καλά κάνετε και το λέτε. Γιατί πολλοί γονείς αναζητώντας τα παιδιά τους έλεγαν ότι έχει δώσει όνομα, άλλο έχει κλείσει ηλεκτρονικά εισιτήριο ή οτιδήποτε. Αλλά θα πρέπει όμως οι περισσότεροι το ξέρουν όσοι έχουν ταξιδέψει με τρένο ότι μπορείς να κυκλοφορείς άνετα από βαγόνι σε βαγόνι. Ενδεχομένως λοιπόν κάποια άτομα είχαν φύγει από το ένα βαγόνι, είχαν πάει σε κάποιο άλλο, ήταν στην καφετέρια, αυτό που λέτε. Κανείς ακόμη δεν ξέρει, κανείς. Μακάρι να υπάρχουν ελπίδες και για άλλα παιδιά. Ελπίδες θέλω να πιστεύω, δεν έχω ξαναδεί μέσα στη διάρκεια της μέρας τίποτε. Δεν ξέρω τι γίνεται, ούτε πόσα άτομα έχουν ασυρθεί, σε τι κατάσταση βρίσκονται. Ακούω διάφορες ιστορίες εδώ από συγχωριανούς μου ή από φίλους που μου τηλεφωνούν. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι θα μπορούσα να είμαι σε αυτή τη θέση. Συμπονάω, τι να πω, σαν μάνα, καταλαβαίνω ότι θα μπορούσε, αλλά δεν μπορώ να φτάσω και στο σημείο μιας μητέρας, η οποία ακόμα έχει αναγνωμένο παιδί της. Και δεν ξέρει πώς θα το δει και πώς θα το δει. Αυτό. Τραγικό, τραγικό. Και γιατί αν φέρουμε τη θέση μας σε κάποια μάνα η οποία περιμένει ακόμη και συνεχώς καλεί το παιδί της στο κινητό ή οπουδήποτε, περιμένοντας να έχει μια απάντηση, ή σε κάποιο νοσοκομείο απ' έξω, περιμένοντας να ακούσει κάποιο όνομα, την τραγικότητα της στιγμής και την τραγικότητα των γονιών. Ξέρετε, μπορεί να είναι κάποιο άτομο σε ένα νοσοκομείο και να μην έχει τηλέφωνο όπως ο δικός μου γιος, έτσι, να χάθηκε στο χαμό εκεί. Αυτό λέω, και αυτό. Να μην θυμάται καν ένα νούμερο δικού του ανθρώπου, έτσι, και αυτό μπορεί να συμβεί. Έχει συμβεί ήδη σε ένα κορίτσι στην Καρδίτσα από ό,τι έμαθα. Βέβαια, βρέθηκε σε νοσοκομείο της Καρδίτσας. Ναι. Λοιπόν, και αυτό είναι πιθανό. Βέβαια, πόσες πιθανότητες θα είναι αυτές. Κι όμως η ελπίδα, ξέρετε. Δεν ξέρω τι γίνεται με τις έρευνες, αλλά η εικόνα που είδα και το πρωί με το φως της μέρας είναι αποκαρδιωτική. Το λέω κομψά τώρα, γιατί άλλη είναι έκθεση. Δεν μπορώ να το φανταστώ και πιστέψτε με, δεν μπορώ να το διαχειριστώ ακόμα ότι είμαι σε αυτή τη θέση. Νομίζω ότι βλέπω ταινία ακόμα. Κυρία Βρατζίστα, θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτή μας τη συνομιλία. Δεν μπορώ να πω κάτι για τους ανθρώπους που χαθήκαν. Δεν είναι οι λέξεις, είναι φτωχές πλέον. Έτσι. Οπότε βλέπετε, είναι αρκετά μπορεί να μιλάω, αλλά δεν, σε τέτοιες τραγικές περιπτώσεις δεν μπορείς να πεις λέξεις. Σωστά. Είναι από κάτι. Σωστά. Σιωπή. Μπροστά σε αυτή την τραγωδία, μπροστά σε αυτή την ανίποτη τραγωδία. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Επίσης, γεια σας. Την παρέτησή του από τη θέση του Υπουργού Υποδομών και Μεταφορών ανακοίνωσε ο Κώστας Καραμαλής μετά τη σύγκρουση των τρένων στη Λάρισα. Στη δήλωσή του, ο κύριος Καραμαλής μεταξύ άλλων επεσήμανε: «Όταν συμβαίνει κάτι τόσο τραγικό, δεν είναι δυνατόν να συνεχίζουμε σαν να μην συνέβη. Είμαι λίγα χρόνια στην πολιτική, αλλά θεωρώ απαραίτητο στοιχείο της δημοκρατίας μας οι πολίτες της χώρας μας να μας εμπιστεύονται και να εμπιστεύονται το πολιτικό σύστημα. Αυτό λέγεται πολιτική ευθύνη». Είναι αυτό που νιώθω καθήκον μου να πράξω ως ελάχιστη ένδειξη σεβασμού στη μνήμη των ανθρώπων που έφυγαν, αναφέρει μεταξύ άλλων ο Υπουργός Μεταφορών Κώστας Καραμαλής. Την παρέτησή του υπέβαλε την Τετάρτη ο Υπουργός Μεταφορών Κώστας Καραμαλής λίγες ώρες μετά το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη που στήχησε μέχρι τώρα τη ζωή τουλάχιστον 38 ατόμων. Είναι γεγονός ότι παραλάβαμε τον ελληνικό σιδηρόδρομο σε κατάσταση που δεν ταιριάνει στον 21ο αιώνα. Σε αυτά τα 3,5 χρόνια κάναμε κάθε προσπάθεια για να βελτιώσουμε αυτή την πραγματικότητα. Δυστυχώς, οι προσπάθειες αυτές δεν ήταν αρκετές για να αποτρέψουμε ένα τέτοιο δυστύχημα. Και αυτό είναι πολύ βαρύ για όλους μας και για εμένα προσωπικά. Όταν συμβαίνει κάτι τόσο τραγικό, δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε σαν να μην συνέβη. Είμαι λίγα χρόνια στην πολιτική, αλλά θεωρώ απαραίτητο στοιχείο της δημοκρατίας μας οι πολίτες της χώρας μας να εμπιστεύονται το πολιτιστικό σύστημα. Αυτό λέγεται πολιτική ευθύνη. Γι' αυτό το λόγο δηλώνω την παρέτησή μου από τη θέση του Υπουργού Υποδομών και Μεταφορών. Είναι αυτό που νιώθω καθήκον μου να πράξω ως ελάχιστη ένδειξη σεβασμού στη μνήμη των ανθρώπων που έφυγαν τόσο άδικα και αναλαμβάνοντας την ευθύνη για τα διαχρονικά λάθη του ελληνικού κράτους και του πολιτικού συστήματος. Μέσα από την καρδιά μου εκφράζω για άλλη μια φορά
την οδύνη μου και τη συμπαράστασή μου στις οικογένειες των θυμάτων. Η παρέτηση του Κώστα Καραμαλή έγινε δεκτή από τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος αναμένεται να προχωρήσει και σε σχετική δήλωση. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνδεθούμε με τα στούντιο του RTV στην Πρέβεζα και να καλησπερίσουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο Βαγγέλη Πίχα. Βαγγέλη, καλησπέρα. Μ' ακούς? Καλησπέρα, Βίκη. Έχουμε μία καθυστέρηση στον ήχο. Θα το φτιάξουμε και αυτό, φαντάζομαι. Νομίζω ότι σημερινός υπέρτιτλος είναι μόνο μία λέξη, τραγωδία. Ναι, Βίκη, είναι μία τραγωδία, μία συγκλονιστική τραγωδία, θα έλεγα, η οποία εκτελήσεται από χθες το βράδυ. Είναι απίθανες οι λεπτομέρειες και οι πληροφορίες οι οποίες έρχονται συνεχώς για αυτό το τραγικό δυστύχημα, για το δυστύχημα που έχει στοιχήσει τη ζωή σε δεκάδες Έλληνες και ανθρώπους νέους σε ηλικία. Σωστό. Και ταυτόχρονα τα ερωτήματα τα οποία γεννιούνται είναι πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία θα μπορούσε να συλλάβει ο ανθρώπινος νους μέσα σε μια χώρα η οποία είναι δομημένη έτσι ώστε να λειτουργεί σωστά σε όλα τα τμήματά της, σε όλο το εύρος της. Έτσι, αυτό είναι το ζητούμενο αυτή τη στιγμή. Μάλλον δεν είναι αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι να βρεθούν οι αγνοούμενοι, να είναι καλά οι άνθρωποι οι οποίοι αναζητούνται ακόμα και να δούμε μετά από την επόμενη στιγμή πώς δεν θα ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Συνεχώς όμως το λέμε σε αυτή τη χώρα, Βίκη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Από το 2000, αν δεν κάνω λάθος, το λέμε αυτό, να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο, από το ναυάγιο με το Σαμίνα, το 2000, έτσι δεν είναι, δεν νομίζω πως κάνω λάθος. Ναι. Από τότε συνεχώς αναζητούνται ευθύνες σε ό,τι τόσο τραγικό συμβαίνει στη χώρα μας. Το θέμα είναι, Ευαγγέλη, όταν μιλάμε για ψηφιακή μετάβαση, όταν μιλάμε, δυστυχώς έχουμε πρόβλημα. Εντάξει, στην επικοινωνία, νομίζω ότι αποκαταστάθηκε. Έλεγα λοιπόν, Βαγγέλη, ότι σήμερα που μιλάμε για ψηφιακή μετάβαση, σήμερα που μιλάμε για τεχνολογία, δεν είναι δυνατόν να λέμε ότι η μεγαλύτερη ευθύνη έχουν οι ανθρώπινοι χειρισμοί, τα ανθρώπινα λάθη. Βεβαίως, ο πιο σημαντικός παράγοντας, την πιο τέλεια μηχανή, είναι ο άνθρωπος, είναι εκείνος ο οποίος θα μπορέσει να λειτουργήσει την οποιαδήποτε μηχανή. Από την άλλη όμως, η τεχνολογία ίσως θα έπρεπε να προσφέρει υπηρεσίες στα μέσα συγκοινωνίας, όπως είναι και ο σιδηρόδρομος. Κάτι που δεν έχουμε δει μέχρι σήμερα. Ναι, το Ευρωδικαστήριο είχε εκπέμψει σήμα κινδύνου πριν από 15 ημέρες από την Κομισιόν για το γεγονός ότι έπρεπε να μπει φρένο στα ελληνικά τρένα, στους ελληνικούς σιδηρόδρομους, μέχρι να οργανώσουμε όλη αυτή την κατάσταση την οποία θα έπρεπε ήδη να είμαστε οργανωμένοι εν έτη 2023. Αυτό ήταν ένα καμπανάκι κινδύνου, το οποίο ήρθε να συμπληρώσει το καμπανάκι κινδύνου που χτυπούσαν οι συνδικαλιστές στις αρχές του Φεβρουαρίου, συνδικαλιστικές οργανώσεις, και ταυτόχρονα ένα χρόνο έχουμε άλλη μια φορά ότι δεν λειτουργούσε. Πάμε, Βαγγέλη, γιατί έχουμε ένα θέμα με τη σύνδεση. Ναι, για πάμε. Ναι, θέλω να πω ότι δεν λειτουργούσε σωστά η κατάσταση στην Τρενοσέ ή όπως ακριβώς στην Εργοσέ, πώς λέγεται, είναι το λιγότερο τώρα. Ακριβώς. Από την πρώτη στιγμή που μπήκαμε σε διαδικασία πώλησης και μετά πώς ακριβώς έγινε, αν φταίει, ποιος φταίει, τι έγινε, τι δεν έγινε. Το ζητούμενο είναι ότι έχουν χαθεί δεκάδες ζωές αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι. Και το πιο τραγικό από όλα είναι ότι κάποιοι γονείς ακόμη περιμένουν να μάθουν ένα νέο για τα δικά τους τα παιδιά και από την άλλη το αποθαρρυντικό, οι συνεχείς ανακοινώσεις που υπάρχουν και βάσει των στοιχείων ή βάσει των πληροφοριών, αν θέλεις, λένε ότι τις επόμενες ώρες αναμένεται να αυξηθεί ο αριθμός των νεκρών. Αυτό υποδηλώνει, αν θέλεις, ακόμη περισσότερο και υπογραμμίζει την τραγικότητα. Κοίταξε, παραιτήθηκε ο Υπουργός Μεταφορών Κώστας Καραμανλής. Ναι.
δηλώνοντας ότι είναι αυτό που νιώθω καθήκον μου να πράξω σε ελάχιστη ένδειξη σεβασμού στη μνήμη των ανθρώπων που έφυγαν. Καταλαβαίνει και ο ίδιος, καταλαβαίνει και η κυβέρνηση ότι δεν είναι ένα δυστύχημα όπως μπορούσε να συμβεί στον οποιονδήποτε από εμάς σε μια καθημερινότητα που δυστυχώς υπάρχουν δυστυχήματα. Εδώ πρόκειται για ένα δυστύχημα το οποίο δεν έχει να κάνει με ανθρώπινο λάθος που το παραδέχθηκε ο συλληφθής υπεύθυνος της βάρδιας εκείνη τη στιγμή όπου έγινε το ανθρώπινο λάθος. Εδώ θα γινόταν ένα λάθος είτε αν ήταν ανθρώπινο είτε προερχόταν από ανθρώπους γενικότερα που ασχολούνται με την πολιτική και που είναι υπεύθυνοι για τη χώρα μας, υπεύθυνοι για τη ζωή όλων των πολιτών που ζουν στην Ελλάδα από τη στιγμή που θα έπρεπε να λειτουργούμε βάσει του συντάγματος, βάσει των νόμων. Εδώ έχουν καταστρατηγηθεί τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα. Γυρίζοντας στο παρελθόν, βλέπεις μόνο μαύρο, βλέπεις μόνο χαμένες ψυχές που έχουν φύγει. Βλέπουμε το μάτι το οποίο είχε δημιουργηθεί, είχε δημιουργηθεί εκατόμβη θυμάτων και πλέον έρχεται το δημόσιο να διεκδικήσει απέναντι στους συγγενείς που ήθελαν αποζημιώσεις περισσότερο για να δικαιώσουν τη μνήμη των χαμένων ανθρώπων τους. Και τώρα έρχεται το δημόσιο για να κάνει ένσταση για τα χρήματα τα οποία βγήκαν πρωτόδικα. Δηλαδή μιλάμε για φοβερά πράγματα, έτσι. Λοιπόν, για να προλάβουμε, γιατί είπαμε η σύνδεσή μας είναι κακή, αύριο θα πούμε περισσότερα πράγματα, να πούμε ότι αύριο, σχεδόν, σε κάθε τοπική κοινότητα, σε κάθε δήμο, διοργανώνονται εθελοντικές αιμοδοσίες, προκειμένου να σταλεί το αίμα στους τραυματίες που νοσηλεύονται στα νοσοκομεία της Λάρισας, αλλά και της Καρδίτσας, αλλά και όπου αλλού υπάρχει ανάγκη για την νοσηλεία των τραυματιών. Δεν χρειάζεται να πούμε αναλυτικά, νομίζω, Βαγγέλη. Έτσι, και στην Άρτα θα γίνουν εθελοντικές αιμοδοσίες, στην Πρέβεζα, στα Γιάννενα, φαντάζομαι και στην Ιγουμενίτσα. Όλη η Ελλάδα. Κατευθείαν έχουν βγει πάρα πολλές ανακοινώσεις και βλέπουμε ότι και σε άλλες πόλεις υπάρχουν ωραίες από πολίτες που θέλουν να δώσουν αίμα. Μακάρι να μην συνέβαινε ποτέ αυτό. Η αλληλεγγύη πάντα των πολιτών της χώρας μας είναι δεδομένη, δεν χρειάζεται να το λέμε τηλεοπτικά. Το ζητούμενο είναι να σταματήσει κάπου σε ένα σημείο, σε έναν αριθμό, όσο και αν ακούγεται κοινικό αυτό, αλλά όλοι οι αγνοούμενοι να μπορέσουμε να τους βρούμε και να είναι καλά στην υγεία τους. Οι υπόλοιποι αγνοούμενοι δίκη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Σωστά. Λοιπόν, τρίμερο εθνικό πένθος για τη χώρα μας και ήδη σε κάποια πολιτικά πηγαδάκια συζητιέται το ενδεχόμενο μεταφοράς, μετακίνησης, δεν ξέρω πώς, μετατόπισης, πιο σωστά, διεξαγωγής των εκλογών, των εθνικών εκλογών. Ναι, δεν είναι ώρα για τέτοια, όμως επειδή την Παρασκευή μεθαύριο στην ουσία θα υπήρχαν ανακοινώσεις για το τι θα επακολουθήσει, πλέον έχουν αρχίσει. Και επειδή υπάρχουν πολλά ερωτήματα, έχουν βγει ρεπορτάζ τα οποία αναφέρουν ότι πλέον πάμε για μια μετάθεση των εκλογών για περίπου 2 εβδομάδες. Χωρίς αυτό όμως να είναι de facto, όπως λέμε, χωρίς να είναι σίγουρο, συζητείται πάνω στο τραπέζι πλέον μια μετάθεση μιας τέτοιας κατάστασης. Θα το ξέρουμε τις επόμενες ημέρες. Να πούμε ότι ήταν προκαθορισμένο, σύμφωνα πάντα με τις πληροφορίες, οι εκλογές να ανακοινωθούν εκεί στις 9 Μαρτίου, ώστε να πάμε για εκλογές στις 9 Απριλίου. Οπότε κάτι τέτοιο μένει παραπίσω και πάμε να δούμε τις συνδυαστικές ημερομηνίες που Βαγγέλη, αμέσως μετά το... Έχουμε πρόβλημα με τη σύνδεση. Έλεγα ότι πάμε να δούμε τις ημερομηνίες αμέσως μετά που υπάρχουν κενές. Και οι ημερομηνίες που υπάρχουν κενές είναι μετά το Πάσχα, γιατί το Πάσχα είναι νωρίς φέτος. Οπότε στην ουσία ψάχνουμε για ημερομηνίες που είναι μετά το Πάσχα. Λοιπόν, πιο αναλυτικά θα τα πούμε αύριο, που ελπίζουμε να είναι και η σύνδεσή μας καλύτερη. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω. Καλό βράδυ. Το Γενικό Λύκειο Κομποτίου φιλοξένησε στο σχολείο του τον καθηγητή χρηματοοικονομικής Γεώργιο Πάνου,
προκειμένου να ενημερώσει τους μαθητές της πρώτης και δευτέρας λυκείου σε θέματα χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού. Το Γενικό Λύκειο Κομποτίου Νικόλαος Κουφάς διοργάνωσε το πρωί της Τετάρτης εκδήλωση με τίτλο «Το χρήμα το μέλλον σου», με κεντρικό ομιλητή τον καθηγητή χρηματοοικονομικής Γιώργο Πάνο. Στόχος της εκδήλωσης ήταν η ενημέρωση των μαθητών σε θέματα χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού και τελεί υπό την αιγίδα της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Άρτας και του Ινστιτούτου Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού. Το κεφάλαιο, αλλά να μετατραπεί, αν θέλετε, σε χρήματα που θα αναπτύξουν και τις πόλεις πέρα από τη Γεωργία, εμφανίζεται ιστορικά για πρώτη φορά ο τόπος. Τώρα, ξέρω ότι στο μυαλό μας το στερεότυπο της ιδέας του τόπου δεν είναι απαραίτητα κάτι καλό, αλλά κάλυπτε τη βασική έννοια του χρηματοοικονομικού ρίσκου. Το ρίσκο το παίρνεις όταν δανείζεις τα χρήματά σου και δεν ξέρεις αν αυτοί που ήρθαν να τα πάρουν πρώτοι είναι οι καλύτεροι στους οποίους θα μπορούσες να δανείσεις. Και αν κάποιοι από αυτούς θα πάρουν τα χρήματα και θα αρχίσουν να τρέχουν και θα εξαφανιστούν, ας πούμε. Αυτό λέγεται ο ηθικός κίνδυνος, να πάρω τα λεφτά σου και να εξαφανιστώ αν με δανείζεις. Αυτή είναι η έννοια του ρίσκου, που είναι μία από τις βασικές έννοιες, και η χρήση επιτοκή για πρώτη φορά κάνετε αυτό το ρίσκο που αναλάμβαναν οι δανειστές έμποροι το 2400-2500 π.Χ. Τώρα, ένα ενδιαφέρον κομμάτι είναι στο τι είναι η ανταλλακτική αξία από την προηγούμενη ερώτηση, ότι το 1200 π.Χ. για πρώτη φορά στην Κίνα χρησιμοποιείται σπάνια κοχύλια ως χρήμα, που νομίζω είναι η απάντηση που έδωσε ότι τον είναι σπάνιο να δαθώ, μπορεί να το κάνει και ιονή χρήμα. Σπάνια κοχύλια που ήταν δύσκολα να βρεθούν, ανταλλάσσονται και χρησιμοποιούνται για πρώτη φορά σαν χρήμα στην ανταλλακτική οικονομία της εποχής. Τώρα εδώ πέρα πάμε γίνομαι σε αυτό το κομμάτι λίγο πιο έτσι, φιλοσοφικό, όσο θέλετε. Τα δίκτυα που αρχίσαν να αναπτύσσονται με τη χρήση των πρώτων χρημάτων, μαζί με την αύξηση του πληθυσμού, γίνανε, αν θέλετε, παράγοντες που οδήγησαν στην βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης του πληθυσμού εκείνη την εποχή. Με περισσότερους ανθρώπους και καλύτερη βιωσιμότητα για τις εξασφάλισεις καλύτερης διατροφής που το εμπόριο και η χρήση ανταλλαγής και χρήματος φέρνει, οδήγησαν στην αύξηση του πληθυσμού και στην ευημερία των κοινωνιών εκείνης της εποχής. Εδώ πέρα αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι το χρήμα δεν είναι απλά ένα υλικό μέσο, είναι ένα ολόκληρο δίκτυο πληροφόρησης. Με τα ανταλλακτικά δίκτυα τα πρώιμα δεν ανταλλάσσονταν μόνο αξία, ανταλλάσσονταν πληροφόρηση για την προέλευση του αγαθού, τις πιθανές χρήσεις του αγαθού και, εν πάση περιπτώσει, και τις τεχνικές παραγωγής του. Οπότε, το αγαθό που ανταλλάσσονταν σαν χρήμα μετέφερε ένα ολόκληρο δίκτυο πληροφορίας που έφερε, αν θέλετε, και τις κοινωνίες λίγο πιο κοντά μεταξύ τους. Ήτανε μια πρώιμη μορφή παγκοσμιοποίησης εκείνης της εποχής, που ανταλλάσσοντας αγαθά από άλλα μέρη, λάμβανε σε ολόκληρη την πληροφόρηση για το τι χρήση έχει, πιθανώς πώς παράχθηκε, αλλά και, εν πάση περιπτώσει, για τον τόπο προέλευσης. Προσπαθεί να πει εδώ πέρα, αν θέλετε, η διαφάνεια συγκεκριμένη, ότι το χρήμα δεν είναι απλά ένα αγαθό, είναι ένα δίκτυο πληροφόρησης και η πληροφόρηση είναι πολύ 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 βασική για την ανάπτυξη των οικονομιών. Και αν το πάμε υπολογιστικά στο που είμαστε σήμερα, που έχουμε νέες μορφές χρήματος και νέες μορφές δικτύων υπολογιστικών, οι δυνατότητες για την εξέλιξη της οικονομίας είναι σήμερα προφανώς πολύ πολύ μεγαλύτερες. Έχουμε σημεία τέτοια που η τεχνολογία εξέλιξε τις οικονομίες μας, την εφεύρεση του πρώτου μηχανήματος ATM, την εφεύρεση του πρώτου υπολογιστή που προφανώς άρχισε να κάνει τις συναλλαγές πιο αυτόματες. Και σήμερα αυτά που ακούτε σαν, δεν θα τα πω κρυπτονομίσματα γιατί δεν είμαι από τους μεγάλους φαν των κρυπτονομισμάτων, θα τα πω ψηφιακό χρήμα, υπάρχει περιπτώσει, είτε είναι η κάρτα η χρεωστική που χρησιμοποιούμε, είτε είναι κάποιο ψηφιακό ευρώ στο μέλλον που κάποια κεντρική τράπεζα θα εκδίδει πιο ασφαλώς από κάποιο εγκύριο σαν τόση προηγούμενη το Bitcoin. Τώρα, στη συνέχεια έχουμε το πρώτο νόμισμα, το πρώτο επίσημο μεταλλικό νόμισμα, να εμφανίζεται στην αρχαία Ελλάδα, στη Λιβύα της Μικράς Ασίας, κατά το τέλος του 7ου με τις αρχές του 6ου αιώνα π.Χ. Είναι κατασκευασμένο από ένα γράμμα χρυσού και αργυρού, γνωστό ως ήλεκτρο, που εκεί βρισκόταν σε αυθονία στον λεγόμενο ποταμό Πακτολό. Οπότε έχουμε το πρώτο χρυσό νόμισμα και την πρώτη μορφή ενός, αν θέλετε, μικρού
νομίσματος που μεταφέρεται και πιο εύκολα, φτιαγμένο από ένα γράμμα χρυσού και αργύρου. Η συζήτηση που θα ήθελα να κάνουμε στο δεύτερο κομμάτι είναι πώς το σκέφτηκαν να χρησιμοποιήσουμε χρυσό και ασήμι για πρώτη φορά. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να καλύψετε την εκδήλωση. Ήταν μια πρωτοβουλία της καθηγήτριας οικονομικών του σχολείου μας, της κυρίας Παναγιώτας Ρούσα, που προσπάθησε και βρήκε την επαφή με τον κύριο Γεώργιο Πάνο, καθηγητή χρηματοοικονομικής του Adam Smith Business School του Πανεπιστημίου της Γλασκόβης, όπως μας έκανε την τιμή, είναι εδώ. Είναι ηπειρό της με καταγωγή από τα Ιωάννινα, γεγονός που βοήθησε και στο να βρεθεί στο σχολείο μας. Θεωρούμε ότι με τον τρόπο αυτό καλύπτουμε ένα μεγάλο κενό που έχει αφήσει στο αναλυτικό πρόγραμμα η εξάλληψη των οικονομικών μαθημάτων από την πρώτη και δευτέρα λυκείου, με αποτέλεσμα πολλά παιδιά να φτάνουν στην τρίτη λυκείου στα οικονομικά χωρίς βασικές γνώσεις οικονομικών. Ο κύριος καθηγητής μιλά με τρόπο απλό, κατανοητό, αναλύει βασικές έννοιες που θα πρέπει να γνωρίζουν τα παιδιά και είναι σημαντικό ότι τα παιδιά μας συμμετέχουν, υπάρχει διάλογος, υπάρχουν ερωτήσεις, απαντήσεις και φαίνεται ότι υπάρχει και ενδιαφέρον, καθώς ρωτήθηκαν αν θέλουν τα παιδιά να κάνουν διάλειμμα και απάντησαν αρνητικά. Η εκδήλωση είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα που μιλάμε και αυτό δείχνει πρώτον ότι τα παιδιά όταν τα προσεγγίσεις με τρόπο σωστό και ενδιαφέροντα ανταποκρίνονται. Δεύτερον ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να αναρωτηθεί η πολιτεία αν θέλει οικονομολόγους ή φοιτητές οικονομικών με βασικές οικονομικές γνώσεις, τι θα πρέπει να κάνει γι' αυτό και στα σχολεία. Στην εκδήλωση βρέθηκε και η Δήμαρχος Νικολάος Κουφά, Ροζίνα Βαβέτσι. Και οφείλουμε να δίνουμε συγχαρητήρια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, φυσικά στο Διευθυντή του Σχολείου, του Λυκείου Κομποτίου, τον Κώστα Κωνσταντασίλη, που εκτός από φίλους είναι και ένας ενεργός πολίτης, με πολύ μεγάλη αγάπη για τα παιδιά αλλά και για την κοινωνία στην οποία ζει. Και φυσικά πολλά ευχαριστώ στον καλεσμένο, ο οποίος είναι ένας εξαίρετος και διακεκριμένος επιστήμονας που διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης, αν δεν κάνω λάθος, στο Πανεπιστήμιο Adam Smith, του ιδρυτού της οικονομίας, του θεωρητικού. Είναι πολύ σημαντικές τέτοιες πρωτοβουλίες, ειδικά για τα παιδιά αυτής της ηλικίας. Εγώ παίρνοντας παράδειγμα από το γιο μου, ο οποίος τελείωσε το λύκειο και έφυγε, δηλαδή την εκπαίδευση στην Ελλάδα, και έφυγε ως πολίτης πλέον αυτής της χώρας που όφελε να έχει αφημί και πολλά άλλα πράγματα, να σας πω ότι σοκαρίστηκε. Διότι μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία ουδέποτε του δόθηκε ευκαιρία να έχει τέτοιο τύπου γνώσεις. Οπότε θεωρώ τις πρωτοβουλίες αυτού του τύπου πάρα πολύ ωφέλιμες για τους νέους ανθρώπους. Και μακάρι όλοι οι διευθυντές και οι δευτεροβάθμιες να διοργανώνουν και να παίρνουν τέτοιες πρωτοβουλίες. Είναι πολύ σημαντικές για τα παιδιά. Τη σημαντικότητα της ημερίδας εξέφρασε ο προϊστάμενος της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Άρτας, Γιάννης Ζαχαρέλος. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τη διεύθυνση του Λυκείου Κομποτίου και το Σύλλογο προφανώς, που μας δίνει τη χαρά να παραστούμε στην εκδήλωση που διοργανώνει το Λυκείο Κομποτίου υπό την αιγίδα της διεύθυνσης δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, καθώς επίσης και του Ινστιτούτου Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού. Θέλω να πω και να ενημερώσω ότι η Διευθύντρια σήμερα δεν μπόρεσε να περαστεί σε αυτή την όμορφη εκδήλωση λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων και ειδικότερα από το πρωί είναι σε συμβούλιο PISD του Περιφερειακού Συμβουλίου, ας πούμε, και στη συνέχεια και τώρα που μιλάμε είναι στο Δοτικό Συμβούλιο για την αξιολόγηση των αιτήσεων των διευθυντών που πρόκειται να στελεχώσουν τα σχολεία μας στο επόμενο διάστημα. Είναι μια περίοδος που πραγματικά τα οικονομικά ζητήματα και προβλήματά μας απασχολούν έντονα την καθημερινότητά μας.
Γι' αυτό θα πρέπει να αποτελεί κρίσιμο θέμα η ενημέρωση σε βασικά οικονομικά θέματα όπως χρήμα, πληθωρισμός, ενεργεία, δανεισμός, επιτόκιο, εισόδημα, φορολογία. Είναι λέξεις, έννοιες που τις ακούμε καθημερινά. Γι' αυτό χαιρετίζουμε από την πλευρά της δευτεροβάθμιας την προσπάθεια που κάνει το Λύκειο Κομποτίου να δώσει το πρώτο ερέθισμα στους μαθητές και μαθήτριες και το κίνητρο να μάθουν και να κατανοήσουν τέτοια καθημερινά ζητήματα. Είμαστε ευτυχείς που η ενημέρωση αυτή γίνεται από τον κύριο Γεώργιο Πάνο, έναν αξιόλογο επιστήμονα που τιμά τη χώρα μας στο εξωτερικό, ως καθηγητής χρηματοοικονομικών στη σχολή Adam Smith Business School του Πανεπιστημίου της Γλασκόβης. Ένα πανεπιστήμιο που φέρει την ιστορία αιώνων και η συγκεκριμένη σχολή φέρει το όνομα του πρωτοπόρου και ιδρυτή των οικονομικών επιστημών Adam Smith. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον λοιπόν, περιμένουμε την ομιλία του, περιμένουμε να ακούσουμε αυτά τα οποία μας λέει, να μας δώσει τα φώτα του σε όλους μας, σε έννοιες που μας απασχολούν καθημερινά. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, να διακόψουμε για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγα λεπτά επιστρέφουμε κοντά σας με τα υπόλοιπα θέματα του δελτίου μας. Στα σούπερ μάρκετ του ομίλου Ελωμάς φροντίζουμε για σας. Λευκό τυρί 5,99. Bon Mama και Μακβίτης μείον 35%. Ήδη όλη η χυμή μείον 35%. Dol Bananes 1,55. Ελωμάς, κάθε μέρα κοντά σας. Επίσης, μέχρι την Τρίτη στα σούπερ μάρκετ Αγγέλης θα βρείτε αγκρίνο ριζιμπέλα ελληνικό 1 κιλού μόνο 3,55. Γιώργαρα πίτσα νηστίσιμη μόνο 2,99. Κόλλιος νηστίσιμο λευκό μόνο 8,12 το κιλό. Μπράβο κλασικός 193 γραμμαρίων μόνο 2,89. Ελωμάς λαζανάκι και νούμερο 6 500 γραμμαρίων μόνο 65 λεπτά. Ελωμάς χαρτί κουζίνας 800 γραμμαρίων μόνο 2,65. Μεγάλες προσφορές μόνο στα σούπερ μάρκετ Αγγέλης. Τα δικά μας ντόπια καταστήματα. Μπορεί να φαίνονται ίδια, όμως αυτό ξεχωρίζει για την οστιμιά του και την καταγωγή του. Είναι κοτόπουλο από τον Πτηνοτροφικό Συνεταιρισμό Άρτας, που εδώ και 40 χρόνια σας χαρίζει γεύση και υγεία. Άρτα. Κοτόπουλα από την Ήπειρο της γεύσης. Βιομηχανία Γάλακτος Ηπείρου Καράλης. Αγνά παραδοσιακά προϊόντα από φρέσκο γάλα της περιοχής Ηπείρου. Καράλης, ελληνικά βραβευμένα τυριά. Το ερχόμενο Σάββατο 4 Μαρτίου στις 7.30 το απόγευμα και στην αίθουσα του Μουσικοφιλολογικού Συλλόγου Άρτας ο Σκουφάς θα πραγματοποιηθεί από το φροντιστήριο Αστρολάβος σεμινάριο με ομιλητή τον μαθηματικό ερευνητή σύμβουλο σταδιοδρομίας και εκπαιδευτικό συντάκτη στην εφημερίδα Ναυτεμπορική τον κύριο Στράτο Στρατηγάκη. Θέμα του σεμιναρίου είναι η επιλογή σπουδών και επαγγέλματος στη νέα εποχή. Εμείς έχουμε κοντά μας τον κύριο Στρατηγάκη, με τον οποίο τώρα θα συνομιλήσουμε για το θέμα αυτό, το οποίο είναι εξαιρετικά σοβαρό και εξαιρετικά σημαντικό. Κύριε Στρατηγάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα μπορούσα να αναφέρω δεκάδες ακόμα ιδιότητες τις οποίες έχετε, όμως εγώ θα μείνω στο βασικό και στο κυρίαρχο, αυτό του εκπαιδευτικού. Και εκπαιδευτικός με την έννοια που να μπορεί να καθοδηγήσει τα νέα τα παιδιά στο τι μπορούν να ακολουθήσουν, βάσει βέβαια και των δικών τους δεξιοτήτων και βάσει και των επιθυμιών που έχουν, έτσι δεν είναι? Αυτό το τελευταίο είναι το πιο σημαντικό. Με βάση τις επιθυμίες τους πρέπει να αποφασίσουν τα παιδιά. Και εδώ πρέπει να πω ότι υπάρχει μια ασφαλμένη αντίληψη. Όλοι εμείς οι γονείς αγχωνόμαστε τα παιδιά μας να σπουδάσουν κάτι για να βρουν δουλειά. Πολλές φορές παραβλέπουμε το αν αυτό που θα σπουδάσουν τους αρέσει ή όχι. Έτσι. Αν δεν τους αρέσει, δεν θα πάρουν ποτέ πτυχίο ή θα πάρουν σπρώχνοντας, που λέμε, το πτυχίο με χίλια ζόρια. Ένα στα τρία παιδιά που εισάγεται στο πανεπιστήμιο στην Ελλάδα δεν τελειώνει ποτέ τις σπουδές του. Άρα είναι μεγάλο το πρόβλημα. Το πρώτο λοιπόν και πιο σημαντικό από όλα είναι να επιλέξει ο μαθητής αυτό που του αρέσει να σπουδάσει. Θα μου πείτε, ναι, αλλά αν δεν μπορεί να βρει δουλειά, όλοι θέλουν να σπουδάσουν για να βρουν δουλειά με ένα σοβαρό αξιοπρεπή μισθό.
Αν λοιπόν αυτό που του αρέσει να σπουδάσει δεν μπορεί να του δώσει δουλειά, αυτό είναι ένα ερώτημα που όντως απασχολεί πολύ κόσμο. Εδώ πρέπει να πούμε ότι ναι, σήμερα μπορεί αυτό το συγκεκριμένο που θα σπουδάσει να νιώθουμε ότι μπορεί να μην του δώσει δουλειά. Ευτυχώς όμως, αν αυτό συμβεί, και λέω το αν αυτό συμβεί διότι στο μέλλον αλλάζουν πάρα πολύ τα πράγματα και δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί ούτε η οικονομία της Ελλάδας ούτε η παγκόσμια οικονομία, διότι συνεχώς έχουμε καινούργια επαγγέλματα που δημιουργούνται και άλλα σβήν. Αν λοιπόν συμβεί όντως αυτό που θα σπουδάσει το παιδί, να μην του δώσει δουλειά μετά από 10 χρόνια που θα βγει στην αγορά εργασίας, τότε υπάρχουν πολλές εναλλακτικές λύσεις, όπως λέγονται μεταπτυχιακά, όπως άλλη εναλλακτική λύση είναι οι κατατακτήριες εξετάσεις για να αποκτήσει ένα δεύτερο πτυχίο. Υπάρχουν λοιπόν λύσεις. Το να λέμε σήμερα ότι αυτό το επάγγελμα δεν έχει μέλλον, είναι κάτι το οποίο μπορεί να ισχύει τώρα, αλλά δεν μπορεί να μην ισχύει σε 10 χρόνια. Μπορείτε όμως να κατευθύνετε τα παιδιά με βάση τις ανάγκες, τις σύγχρονες ανάγκες της αγοράς, για το τι θα μπορούσαν να επιλέξουν ή αν θέλετε ακόμη και ποια θα είναι τα κριτήρια, ποια πρέπει να είναι τα κριτήρια που θα επιλέξουν το επάγγελμα που θέλουν να ακολουθήσουν. Ακριβώς για τα κριτήρια θα μιλήσουμε. Πώς επιλέγω τώρα, ποιες είναι οι σύγχρονες τάσεις. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι 3 πράγματα. Το ένα είναι η τεχνολογία σε κάθε της μορφή, η οποία εξελίσσεται με εκρηκτικούς ρυθμούς. Το δεύτερο είναι η προστασία του περιβάλλοντος, η οποία εμπεριέχει και τον τομέα της ενέργειας, αλλάζει η ενέργεια, άρα και εκεί θα έχουμε αυξημένη ζήτηση. Και το τρίτο είναι ότι όλος ο δυτικός κόσμος, Ελλάδα, Ευρώπη, Αμερική, γερνάει, οπότε χρειάζεται αυξημένη φροντίδα νοσηλευτική. Άρα το προσωπικό στα νοσηλευτικά ιδρύματα θα έχει μέλλον. Αυτοί οι τρεις τομείς είναι που λέμε ότι θα έχουν μέλλον. Όμως, να διευκρινίσουμε ένα πράγμα. Όταν λέμε, ας πούμε, ότι η ενέργεια θα αλλάξει, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και όλο αυτό, στις εταιρείες που εργάζονται πάνω σε αυτό το τομέα δεν εργάζονται μόνο μηχανικοί και εργάτες. Έχουν νομικούς συμβούλους, έχουν εκπαιδευτές, έχουν υπεύθυνους marketing, έχουν οικονομικούς διευθυντές. Συνεπώς, όταν λέμε θα αλλάξει η ενέργεια, δεν σημαίνει αυτό κατά ανάγκη μόνο μηχανική. Γι' αυτό είπα, το σωστό είναι τα παιδιά να απευθυνθούν, να επιλέξουν τις σπουδές που τους αρέσουν, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε πρώτον ότι θα πάρουν πτυχίο και δεύτερον θα γίνουν καλοί φοιτητές. Διότι αυτό που τελικά μετράει στη ζωή δεν είναι αυτό ακριβώς που θα κάνεις. Δεν έχει καμία σημασία τι ακριβώς θα κάνεις, αρκεί να το κάνεις τέλεια. Σωστά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Είναι περισσότερο υποψιασμένα σήμερα τα παιδιά, οι νέοι, τα 17 χρόνια που είναι στην τρίτη ηλικίου, γιατί είπατε λίγο πριν για επαγγέλματα και τα λοιπά, και βλέπω ότι υπάρχει μία έκδηλη ανησυχία των νέων παιδιών που ρωτούν για επαγγελματικά δικαιώματα μετά την αποφύτισή τους, που υπάρχουν κάποιες εκκρεμότητες και στέκονται σε αυτά, κάτι που ενδεχομένως στη δική μου, ας πούμε, την αποφύτιση από το Λύκειο δεν υπήρχαν. Δεν τίθενταν καν σαν ερωτήματα. Έτσι είναι, διότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Καταρχάς να πούμε ότι υπάρχουν πτυχία των ελληνικών πανεπιστημίων που δεν τα αναγνωρίζει το ελληνικό κράτος. Έτσι. Και αυτά τα πτυχία καλό είναι να τα ξέρουν τα παιδιά, έτσι ώστε να μην είναι η πρώτη τους επιλογή. Μη σπουδάσουν δηλαδή κάτι το οποίο δεν μπορεί να τους δώσει επαγγελματικά δικαιώματα. Συνεπώς πολύ καλά κάνουν και ρωτούν τα παιδιά για τέτοια θέματα, τα οποία δεν υπήρχαν στην εποχή μας, διότι όλα τα πτυχία των ελληνικών πανεπιστημίων τα αναγνώριζε το ελληνικό κράτος. Είναι των τελευταίων δεκαετιών φρούτο αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τα σημερινά παιδιά, ξέρετε, χάσανε 2 χρόνια από την εκπαίδευσή τους λόγω του κορονοϊού και έχουν πάρα πολλά προβλήματα και στο γνωστικό κομμάτι αλλά και στο ψυχολογικό. Βλέπω παιδιά τα οποία έτσι έχουν χάσει τον προσανατολισμό τους, την ελπίδα τους, τη διάθεσή τους να το παλέψουν, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει να βρουν το κουράγιο για να
παλέψουν για τη ζωή τους, για να τη διαμορφώσουν όπως αυτά θέλουν και όχι όπως θα θέλαμε εμείς οι γονείς. Πόσο σημαντικό είναι το να γίνεται το μάθημα του επαγγελματικού προσανατολισμού από τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου, ώστε τα παιδιά έως την τρίτη λυκείου, να, κατασταλαγμένα, να ξέρουν τι θέλουν να ακολουθήσουν. Κοιτάξτε να δείτε, το μάθημα του επαγγελματικού προσανατολισμού έχει καταργηθεί από τα σχολεία. Έχει αντικατασταθεί από ένα εργαστήριο δεξιοτήτων, το οποίο βγάλανε τώρα ένα πληροφοριακό υλικό 24 σελίδων. Καλώς ή κακώς καταργήθηκε το μάθημα του επαγγελματικού προσανατολισμού? Κοιτάξτε να δείτε, είναι προφανές ότι καταργήθηκε κακώς. Καταργήθηκε γιατί θεώρησαν ότι δεν είναι αποδοτικό. Οπότε επικράτησε μια λογική, πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Έτσι, θα Μάλιστα. μπορούσαν να φροντίσουν, αυτή είναι η ευθύνη του Υπουργείου Παιδείας, να φροντίσει το μάθημα αυτό να γίνεται σωστά. Γι' αυτό είπα πόσο σημαντικό είναι αυτό το μάθημα να γίνεται από την πρώτη γυμνασίου. Όχι να ενταχθεί στις τελευταίες, στο λύκειο. Για να μην πω και από νωρίτερα ακόμη, αλλά ας πιάσουμε την πρώτη γυμνασίου, όπου τα παιδιά θα ξέρει. Αλλά εκεί χρειάζεται όμως και μέριμνα από το Υπουργείο περισσότερο. Δηλαδή σε ένα μάθημα που θα έπρεπε να έχει δοθεί ιδιαίτερη βαρύτητα, καταργήθηκε κιόλας. Ναι. Έτσι είναι. Παλιά το μάθημα διδασκόταν στην τρίτη γυμνασίου και στην πρώτη λυκείου. Σταδιακά έφυγε από την πρώτη λυκείου και μετά... Έφυγε και από την τρίτη γυμνασίου. Και από την τρίτη γυμνασίου. Υπάρχουν ενημερωτικές, αν θέλετε, εκδηλώσεις που να μπορεί να διοργανώνουν τα σχολεία και κάποιοι σύμβουλοι, όπως καλή ώρα είσαστε εσείς, να βρίσκετε μέσα σε μία αίθουσα παιδιών ή σε ένα αμφιθέατρο όπου θα είναι όλα τα παιδιά του σχολείου και θα μπορούν να σας ακούσουν. Γίνονται κατά καιρούς και κατά τόπους, γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις, δεν υπάρχει άλλος τρόπος ενημέρωσης. Πάλι καλά. Έστω και αυτό. Υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο παρατηρείται τα τελευταία χρόνια. Δεν θα το έλεγα σειρμό. Θα έλεγα όμως ότι πάρα πολλά παιδιά, ας πούμε, τη μία χρονιά βλέπουμε να θέλουν να ακολουθήσουν τα περισσότερα στρατιωτικές σχολές. Την επόμενη χρονιά περισσότερο τον εκπαιδευτικό κλάδο. Άλλη χρονιά πολυτεχνικές σχολές. Αυτό δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τα δεδομένα που λέγαμε και λίγο πριν, ή αν τελικά τα παιδιά έχουν ως προτεραιότητα τα επαγγέλματα αυτά. Είναι και ο σίγουρος μισθός, που λέγανε κάποτε οι γονείς, έτσι δεν είναι? Το λένε ακόμα οι γονείς και έτσι σπρώχνουν πολλά παιδιά προς τις στρατιωτικές σχολές. Θα ήθελα να πω το εξής και να το προσέξουν λίγο οι γονείς. 1 στα 5 παιδιά παραιτείται από τις στρατιωτικές σχολές τον πρώτο μήνα. Υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι οι στρατιωτικές σχολές απαιτούν πειθαρχία, την οποία δεν μπορούν να αντέξουν κάποια παιδιά και έτσι φεύγουν. Όταν λοιπόν οι γονείς σπρώχνουν τα παιδιά στις στρατιωτικές σχολές για το σίγουρο μισθό, που όντως είναι σίγουρος, υπάρχει περίπτωση να πάρουν ως αποτέλεσμα ένα σίγουρο μισθό και ένα δυστυχισμένο παιδί. Αν λοιπόν δεν τους αρέσουν οι στρατιωτικές σχολές, να μην τις επιλέξουν για το μισθό. Το θεωρώ μεγά λάθος και αυτό το λάθος το βλέπω να γίνεται και αλλού. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα, το 2009 πριν αρχίσει η κρίση, το επάγγελμα του πολιτικού μηχανικού ήταν περιζήτητο. Η βάση του είχε φτάσει 19.356 μόρια στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Μετά ήρθε η κρίση, σταμάτησε να χτίζεται το οτιδήποτε, ο κατασκευαστικός τομέας κατέρευσε, και το αποτέλεσμα ήταν μειώθηκε πάρα πολύ η ζήτηση για σπουδές πολιτικών μηχανικών, με αποτέλεσμα η βάση να πέσει στα 15.800 μόρια. Ναι. Έτσι, δηλαδή 3.500 μόρια. Ναι. Μετά ξανάρχισε ο κατασκευαστικός τομέας. Άρα, όπως βλέπουμε, όταν κοιτάνε γύρω τους οι άνθρωποι και βλέπουν ότι τώρα χτίζονται οι οικοδομές, θα γίνω πολιτικός, ή τώρα δεν χτίζονται, δεν θα γίνω, κάνουν ένα λάθος. Το λάθος και στις δύο περιπτώσεις ήταν το ίδιο. Δεν κοιτάζουμε το αύριο με τα μάτια του σήμερα. Δηλαδή, αυτό που σήμερα ισχύει μπορεί αύριο να ανατραπεί. Περάσαμε λοιπόν από μία δεκαετία που ο κατασκευαστικός τομέας είχε μεγάλο πρόβλημα και φτάσαμε τώρα να διαβάζω ότι λείπουν 10.000 πολιτικοί μηχανικοί από την Ελλάδα.
Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ο κόσμος που ζούμε είναι απρόβλεπτος. Γι' αυτό και είπα ότι το κριτήριο της λεγόμενης επαγγελματικής αποκατάστασης δεν πρέπει να είναι το πρώτο κριτήριο για να επιλέξουμε σπουδές. Και να μην είναι... Θα κοιτάξουμε και τις διεξόδους τις επαγγελματικές, αλλά δεν θα είναι το πρώτο μας κριτήριο αν πάω να σπουδάσω αυτό για να βρω δουλειά. Διότι αυτό μπορεί να διαψευστεί. Μια άλλη διάψευση που έγινε και ήταν πολύ έντονη, ήταν με τους δασκάλους εκεί την ίδια εποχή, γύρω στο 9-10, επειδή δημιουργήθηκαν τα ολοήμερα δημοτικά, είχαν τελειώσει δάσκαλοι. Όποιος τελείωνε λοιπόν δάσκαλος, διοριζόταν αμέσως ούτε να πληρωτήσει ούτε τίποτα. Τα παιδιά είχαν αρχίσει να δηλώνουν μαζικά τις σχολές των δασκάλων. Τα παιδιά αυτά όταν βγήκαν το 2013, είδαν ότι δεν γινόταν κανείς διορισμός δασκάλου, γιατί επί 10 χρόνια δεν είχαμε διορισμούς γενικά εκπαιδευτικών. Καταλαβαίνετε γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποίησα πριν την έκφραση σύρμος, γιατί αυτό το βλέπαμε. Το βλέπαμε στα μηχανογραφικά των παιδιών. Έχει τώρα τα τελευταία 5 χρόνια που υπάρχει αυτή η εναλλαγή που καταλαβαίνουν όλοι και φυσικά είναι δυσθεώρητα και οι βάσεις εισαγωγής. Στις πολυτεχνικές, ας πούμε, σχολές, αυτό που είπατε λίγο πριν και το αναλύσατε, ή στα παιδαγωγικά τμήματα, ή στις οικονομικές σχολές αντίστοιχα, αυτά που αναλύσατε όλα πριν, τα βλέπουμε, τα ζούμε κάθε χρόνο. Το θέμα τώρα που έχει μπει και τα δύο τελευταία χρόνια είναι και η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα που ανοίγεται. Βέβαια, η ελάχιστη βάση εισαγωγής έχει μία συνέπεια. Ένα στα τρία παιδιά αποκλείεται εντελώς από το πανεπιστήμιο. Ναι. Το δεύτερο από τα τρία παιδιά έχει περιορισμένη πρόσβαση στο μηχανογραφικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν βλέπει στο μηχανογραφικό όλες τις σχολές του παιδίου του, βλέπει μόνο κάποιες. Ναι. Και μόνο το τρίτο από τα τρία παιδιά είναι που δεν έχει κανένα πρόβλημα από την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Ναι. Κύριε Στρατηγάκη, σας περιμένουμε με πολύ χαρά στην Άρτα, το Σάββατο το απόγευμα, στην αίθουσα του Μουσικοφιλολογικού Συλλόγου Σκουφάς, εκεί όπου γονείς και παιδιά θα θέσουν τα ερωτήματα, θα απαντήσετε στα ερωτήματά τους, στους προβληματισμούς τους και φυσικά θα έχετε και κάτι περισσότερο να τους πείτε από την δική σας εμπειρία. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Σοβαρές υλικές ζημιές προκλήθηκαν σε 6 ιδιωτικής χρήσεως επιβατικά αυτοκίνητα από ένα λάστιχο φορτηγού αυτοκινήτου, το οποίο βρίσκονταν στο οδόστρωμα της Εθνικής Οδού Άρτας Αγρινίου. Οι οδηγοί των αυτοκινήτων κάνουν λόγο για σοβαρούς κινδύνους που ελοχεύουν στην προσπάθειά τους να αποφύγουν τέτοια εμπόδια. Ένα λάστιχο φορτηγού αυτοκινήτου, το οποίο βρέθηκε στο οδόστρωμα της Εθνικής Οδού Άρτας Αγρινίου, ήταν η αιτία να προκληθούν υλικές ζημιές σε 6 διερχόμενα αυτοκίνητα. Συγκεκριμένα, στο ύψος του Μενιδίου, οι οδηγοί διερχόμενων αυτοκινήτων εντόπισαν στο οδόστρωμα του αυτοκινητόδρομου λάστιχο φορτηγού, χωρίς ωστόσο να μπορούν να το αποφύγουν, διακυδεύοντας βέβαια τη σωματική τους ακεραιότητα. Αποτέλεσμα να υποστούν 6 γιοταχή αυτοκίνητα, υλικές σοβαρές ζημιές και οι ίδιοι να ζητούν τη βοήθεια της αστυνομίας. 6 αυτοκίνητα με ζημιές. Υλικές ζημιές. Υλικές ζημιές. Και σοβαρές ζημιές. Όχι μόνο υλικές ζημιές, σοβαρές ζημιές. Έχουν σπάσει ψυγεία, κολάρα, έχουν φύγει προφυλακτήρες, μάσκες. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι αυτό πράγμα να πούμε τώρα. Μην βλέπετε μένα.
στο τηλέφωνο μου. Και το δικό σου να το έχουμε να συνοηθούμε, γιατί άμα δεν μας πληρώσουν, να δούμε τίποτα, κάνουμε τίποτα από κοινού. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι αυτό πράγμα να βγούμε τώρα. Είναι βλέπετε μένα. Συνοηθούμε, γιατί άμα δεν μας πληρώσουν, να δούμε τίποτα, κάνουμε τίποτα από κοινού. Έλα. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι αυτό πράγμα να βγούμε τώρα. Είναι βλέπετε μένα. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι αυτό πράγμα να βγούμε τώρα. Είναι βλέπετε μένα. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνδεθούμε και με τα στούντιο του RTV στην Ιγουμενίτσα και να καλησπερίσουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο Βαγγέλη Μάστορα. Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Βίτη, καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Όσο καλή μπορεί να είναι η σημερινή εσπέρα και η σημερινή ημέρα. Να πούμε καλό μήνα. Να πούμε καλό μήνα και με την ευχή και την ελπίδα, τι να πω, ότι θα είναι η τελευταία φορά που βιώνουμε ένα τέτοιο εφιάλτη. Πρόσεξε, εδώ δεν έχει να κάνει με τα στοιχεία της φύσης που ξέρεις πολλές φορές είναι αδυσόπιτα, έτσι, δεν αντιμετωπίζονται. Δεν μπορεί να τα βάλει μαζί τους, έτσι. Το τσουνάμι, για παράδειγμα, πέρα το 2004 και χάθηκαν δεκάδες χιλιάδες κόσμου, εκεί δεν μπορεί να κάνεις τίποτε. Εδώ όμως, δεν ξέρω, θέλω να με ρωτήσεις κάτι, μπήκα κατευθείαν, γιατί είμαι θυμωμένος. Κοίταξε, σήμερα δεν υπάρχει κανένα άλλο θέμα. Πέρα από την θλίψη που αισθάνεται ο καθένας, έτσι. Ακριβώς. Έτσι, σε ανθρώπινο επίπεδο, είμαι βαθύτατα θυμωμένος και εξοργισμένος. Και θα μου επιτρέψεις να βγάλω το θυμό μου, έτσι, και την οργή μου όλη, διότι επιτέλους τέλος στην πολιτική αλητεία. Γιατί αυτό που έγινε σήμερα είναι ένα ζήτημα αμιγώς πολιτικό. Διαφωνείς? Καθόλου. Ωραία. Επειδή όμως πρέπει αυτό που λέω να το τεκμηριώνω, διότι δεν μπορώ να πετάω κάτι και να λέω θα πει άλλο τι πολιτικό, ρε φίλε, να πει. Το ότι ο Σταθμάρης έκανε λάθος, έτσι είναι πολιτικό το θέμα κτλ. Ναι, είναι πολιτικό. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί δεν ξέρω αν θα τα πούνε τα πετσοκάναλα, έτσι. Αλλά εγώ θα τα πω. Τι με ενδιαφέρει. Ο Σταθμάρχης αυτός λοιπόν, ηλικίας 59 ετών, και εδώ δεν υπάρχει κανένα ηλικιακό λατσισμό. Έτσι, εγώ μεγαλύτερος. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Ενώ ήταν σε άλλη δημόσια υπηρεσία, που ακόμα δεν μάθαμε ποια είναι, αλλά θα μάθουμε, πρόσεξε, μετετάγει, έκανε μετάταξη και έγινε σταθμάρχης και ήταν σταθμάρχης 40 ημερών. Ερώτημα. Εσύ θεωρείς ότι ένας δημόσιος υπάλληλος μετατάσσεται από μια υπηρεσία σε κάποια άλλη για να περάσει καλύτερα ή χειρότερα? Ερωτώ.
Ναι, μη μου θέτεις εμένα αυτά τα ερωτήματα. Συνέχισε. Ωραία. Άρα λοιπόν είναι αυταπόδεικτο ότι μετετάγει για να περάσει καλύτερα. Γιατί οι συνθήκες οι εργασιακές ήταν καλύτερες ή οι αμοιβές ήταν καλύτερες. Σε κάθε περίπτωση η μετάταξη έγινε για να περάσει προς όφελός του. Δεύτερον, οι μετατάξεις γίνονται όπως ξέρεις με αίτηση του ενδιαφερόμενου, έτσι δεν είναι. Διότι για να είναι 59 χρονών σημαίνει ότι είχε πάρα πολλά χρόνια σε αυτήν την υπηρεσία και δεν το μετέταξε η υπηρεσία ξαφνικά και δεν πάει, πρόσεξε, η υπηρεσία ακόμα δεν ανακοινώθηκε που είναι. Δεν πάει σε μια, δηλαδή αν άλλος είναι ξέρω εγώ στη Διεύθυνση Γεωργίας, συγγνώμη, στην περιφέρεια και πάει στην Διεύθυνση Δασών, λέμε τώρα έτσι, δεν λέει τίποτε. Ή στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση για να περάσει καλύτερα τα υπόλοιπα χρόνια μέχρι τη σύνταξη, να πάει. Αλλά σταθμάρχης, που σημαίνει ότι είναι υπεύθυνος για την ασφαλή διακίνηση των τρένων και με μια σύντομη ταχύρυθμη εκπαίδευση, 40 ημερών σταθμάρχης να κάνει αυτό το ολέθριο και μοιραίο λάθος και να δημιουργεί μια εθνική τραγωδία, κάποιος το μετέταξε, ναι ή όχι. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε με ένα βαθύ, διεφθαρμένο πελατειακό κράτος, το οποίο εξακολουθεί να υφίσταται παρά τις κατά καιρούς δηλώσεις ότι δεν υπάρχει πλέον ρουσφέτη κτλ. Άρα εδώ θα δεις ότι ακόμα τώρα θρυνούμε πάνω στα ερείπια και στα συντρίμια, έτσι. Όταν έρθει η ώρα της πολιτικής αποτίμησης και του πολιτικού αποτυπώματος, το οποίο να είσαι βέβαιοι ότι θα είναι βαρύ όχι μόνο για τη Νέα Δημοκρατία αλλά και για το ΣΥΡΙΖΑ, και θα πω αμέσως μετά γιατί. Τότε θα βγουν όλα στη φόρα. Από ποια υπηρεσία λοιπόν έφυγε ο σταθμάρχης αυτός? Ποιος το μετέταξε? Ποιος συνηγόρησε τη μετάταξή του? Ποιος ήταν αυτός που αποφάσισε από τη διοίκηση του ΟΣΕ ότι με μια ταχύρυθμη εκπαίδευση μπορεί να αναλάβεις εσύ να συντονίζεις τρένα ταχεία κυκλοφορίας και μάλιστα σε ένα κομβικό σημείο όπως είναι αυτό το Ντεμπόν, όπου πριν από 23 χρόνια θρυνήσαμε ξανά, είχαμε το λεωφορείο με τους νεκρούς μαθητές? Πρώτο ερώτημα. Άρα λοιπόν, γιατί λέω, το ζήτημα είναι καθαρά πολιτικό. Διεφθαρμένο πελατειακό ρουσφετολογικό κράτος. Δεύτερον, ελέγχθη ακόμη, είμαστε στην αρχή, αλλά να το πούμε ότι υπήρχε μία σύμβαση η οποία δεν προχώρησε προκειμένου να εξχρονιστεί, το λέω σύντομα τώρα, δεν άποψε λεπτομέρειες, να εξχρονιστεί το σιδηροδρομικό δίκτυο, η οποία καρκινοβατούσε, πρόσεξε, από την κυβέρνηση Σαμαρά ακόμη, από το 2014. Αλλά έπρεπε να ολοκληρωθεί το 2016. Το 2014 ο Σαμαράς έφυγε από την κυβέρνηση. Το 2016 είχαμε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ναι ή όχι? Mm-hmm. Από το 2016 μέχρι το 2019 με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ αυτή η αναβάθμιση της γραμμής αυτής θα βγουν στη συνέχεια στη δημοσιότητα τα στοιχεία. Δεν έγινε. Ποιος φταίει? Ποιοι φταίνε? Δεν υπάρχουν ευθύνες? Και θα πάμε μετά στις πολιτικές ευθύνες και στις υπηρεσιακές ευθύνες. Και γιατί δεν έγινε? Εδώ υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Άλλοι αφήνουν ήδη από σήμερα, από την πρώτη μέρα της τραγωδίας, αφήνουν να εννοηθεί ότι παίζονται πίσω από αυτή τη σύμβαση, παίζονται συμφέροντα. Θα βγουν όλα στο φως. Δεν μπορεί. Κάποιες φωνές θα ακουστούν και δεν θα υποκύψουν στις όποιες πιέσεις θα ασκηθούν. Και θα ασκηθούν πολλές, να είσαι βέβαιοι γι' αυτό. Λοιπόν. Γιατί δεν έγινε λοιπόν αυτός ο εξχρονισμός με αποτέλεσμα να έχουμε αυτή την εξέλιξη? Τρίτον, βγαίνει σήμερα, πηγαίνουν όλοι εκεί πέρα με οι πολιτικοί όλοι και τα λοιπά, με συνοφριωμένοι και κατηφείς και έτσι και τα λοιπά. Βγαίνει ο καθήν αρμόδιος υπουργός, πρόσεξε, όταν πάει εκεί, δεν είπε ότι παρετούμε με το που πήγε εκεί. Εγώ περίμενα, η πρώτη του δίδεστη ήταν να πει ότι αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη και παρετούμε. Βγήκε, έκανε δηλώσεις, είπε ότι όλα θα, πώς το λένε, στο φως. Όλα στο φως, ναι κύριε Καραμαλή, δεύτερε, τρίτε, πορφυρογέννητε της γνωστής οικογενείας. Ναι, όλα στο φως. Αλλά αφού πέρασε και του είπαν, κοίταξε να δεις, εδώ μιλάμε τώρα θα γίνει χαμός. Παρετήσουν. Τον υποχρέωσαν και μετά ανακοινώνει την παρέτησή του. Το λιγότερο που μπορούσε να κάνει. Αλλά το θέμα είναι, και το άλλο, αν τα κροκοδίλια δάκρυα, τι δεν τα κάνω εγώ τα δάκρυα, κύριε Καραμανλή, καθήνα αρμόδια υπουργέ, που σε ενδιαφέρει μόνο αν θα επανεκλεγείς βουλευτής ή αν η Νέα Δημοκρατία ξαναγίνει κυβέρνηση για να γίνεις υπουργός. Έχεις την πολιτική ευθύνη 100%.
είσαι ηθικός αυτούργος, είσαι μάλλον ένας από τους ηθικούς αυτούργους, γιατί είναι πολύ η πολιτική εκείνη που είναι ηθική αυτούργη, πέραν από τους φυσικούς, για τους οποίους θα αποφανθεί η δικαιοσύνη, για αυτήν τη σημερινή τραγωδία. Τι να το κάνω λοιπόν εγώ τα κροκοδίλια δάκρυα? Τόσα χρόνια τι έκανες? Ποιος τα έλεξε όλα αυτά εκεί πέρα? Και καταγγελίες συνδικαλιστών, γραπτές και όλα αυτά, τα οποία συνθέτουν αυτό το φρικόδες, το τραγικό που έγινε σήμερα. Και ξέρετε τι, ρε Σιβίκη, είμαι εξαγριωμένος και θυμωμένος. Γιατί εκεί μέσα θα μπορούσε να είναι το παιδί μου, το παιδί σου, και να σου πω και κάτι. Για όλα αυτά τα παιδιά που χάθηκαν, είναι τραγικό, είναι εγκληματικό. Δεν είναι δυνατόν να ερχόμαστε πάντα ως επιμηθείς. Είναι αδιανόητο. Μιλάμε για ένα κράτος μπάχαλο, διεφθαρμένο, συναλλασσόμενο, που το μόνο που σε ενδιαφέρει όλους, η βουλευτική επανεκλογή, αν γίνουν υπουργοί, η καρέκλα και τα όποια συμφέροντα υπηρετούν. Όλο το πολιτικό σύστημα. Τέρμα και τελείωσε. Και να το συνδέσω και με κάτι. Επειδή είπα προηγουμένως ότι δεν πρόκειται για φυσική καταστροφή, που να πεις ότι ρε, εσείς, ότι με ποιον θα βάλω, με τη φύση, δεν μπορώ, ας πούμε, έτσι. Αλλά να το συνδέσω και τη φυσική καταστροφή. Θυμάσαι όταν άρχισε τα σχολεία το Σεπτέμβριο, είχα πει. Είχες πει, ναι, το Σεπτέμβρη με το άνοιγμα των σχολείων. Το Σεπτέμβρη, ναι, είχα πει ότι. Για προσεισμικό έλεγχο. Μπράβο για τα σχολεία, και το είχα προεκτείνει και στα δημόσια κτίρια. Δεν έγινε. Για να έρθει να γίνει ο σεισμός στην Τουρκία, να χαθούν χιλιάδες ζωές και να έρθουν τώρα και να βγαίνουν τώρα. Βγήκε και ο δικός σας βουλευτής, ο κύριος Γκόγκας, στην Άρτα και είπε αναγκαίως ο έλεγχος, ο αντισεισμικός και ο προσεισμικός των δημοσίων κτηρίων και των σχολείων. Το είπε ο κύριος Γκόγκας. Ναι, κύριε Γκόγκα μου, τώρα το λες και εσύ? Και καλά, είσαι αντιπολίτευση. Και βγαίνει η ελληνική κυβέρνηση, οι αρμόδιοι φορείς, και λένε ότι για να ολοκληρωθεί ο έλεγχος των δημοσίων κτηρίων, το είδες αυτό, ο αντισεισμικός, χρειάζονται 10 χρόνια με το ρυθμό που πάμε. Γιατί δεν υπάρχουν τα κατάλληλα συνεργεία. Γιατί δεν υπάρχουν τα κατάλληλα συνεργεία? Γιατί κάποιοι μετατάσσονται σε κάποιες άλλες θέσεις, που κάποιοι κάνουν ρουσφέτια για να επανεκλεγούν. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Πραγματικά αυτό που συνέβη σήμερα, Βίκη, ο ελληνικός λαός ας το συνειδητοποιήσει και ας στείλει το ηχηρό μήνυμά του. Σε ποιους? Αυτό σας αποφασίζει, τίποτε άλλο. Δεν θέλω να πω τίποτε άλλο σήμερα. Οτιδήποτε άλλο απασχολεί την τοπική επικαιρότητα είναι όχι ίσονο σημασία. Το θεωρώ ότι δεν αξίζει καν να ενδιαφερθούμε. Έτσι. Να ασχοληθούμε καν. Τίποτε άλλο. Έτσι. Λοιπόν, καλή σας βράδυ. Λίγες μέρες μετά το θάνατο του Δημάρχου Μωυσή Ελισσά, οι 11 δημοτικοί σύμβουλοι που είναι εκλεγμένοι με την παράταξη Γιάννενα Νέα Εποχή, προχώρησαν στην ανάδειξη νέου δημάρχου. Νέος λοιπόν δήμαρχος μετά την εκλογική διαδικασία αναδείχθηκε ο μέχρι τώρα πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, Δημήτρης Παπαγεωργίου. Ο μέχρι τώρα πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, Δημήτρης Παπαγεωργίου, είναι ο νέος δήμαρχος Ιωαννίνων. Η διαδικασία εκλογής ολοκληρώθηκε το βράδυ της Τρίτης από τους δημοτικούς συμβούλους της παράταξης Γιάννενα Νέα Εποχή. Η σύγκληση της δημοτικής ομάδας έγινε από τον Γιάννη Τσίμαρη, τον δημοτικό σύμβουλο που είναι ο πλειοψηφών δημοτικό σύμβουλο και ο οποίος στην τοποθέτησή του αναφέρθηκε στο νομικό σκέλος της διαδικασίας, ενώ έκανε και μια εκτενή και συγκινητική αναφορά στο Μωυσή Ελισσάφ. Βρισκόμαστε απόψε ενώπιον μιας ιστορικής στιγμής για την πόλη. Μιας στιγμής που κανένας δεν φανταζόταν όταν βρισκόμασταν στα πρώτα βήματα της νέας εποχής. Μιας στιγμής που κανένας δεν ήθελε να πιστέψει μέχρι και πριν από λίγες μέρες. Ο δήμαρχός μας, ο Μωυσής Ελισσάφ, της προσφοράς του πνεύματος, του πολιτισμού και της ευθύνης, ο οποίος πριν 4 χρόνια περίπου ξεκίνησε την πορεία για την αναγέννηση του Δήμου μας, δεν είναι πια μαζί μας. Δίπλα του βρεθήκαμε όλοι όσοι είμαστε εδώ απόψε και εκατοντάδες άλλοι που στελέχωσαν τα ψηφοδέλτιά μας σε όλο το Δήμο. Μαζί του και οι πολίτες που τον ανέδειξαν δήμαρχό τους. Είναι αλήθεια ότι ακόμη δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι ο Μωυσής δεν είναι ανάμεσά μας. Δυσκολευόμαστε να δεχτούμε ότι δεν βρίσκεται στο γραφείο του, δεν δίνει οδηγίες, δεν ρωτάει για κάθε τι μικρό και σημαντικό. Γράφτηκαν πολλά για τον Δήμαρχο Ιωαννίνων τις προηγούμενες μέρες. Θέλω να πω τούτα.
Η εκλογή του Μωυσή Ελισά άνοιξε ένα νέο παράθυρο στην πόλη των Ιωαννίνων. Ήταν μια κορυφαία στιγμή για την ιστορία της πόλης. Ο θάνατός του δεν θα πρέπει να κλείσει το παράθυρο αυτό. Είναι δικό μας χρέος να το κρατήσουμε διάπλατα ανοιχτό και να καταθέσουμε όλες μας τις δυνάμεις για τα Γιάννενα της νέας εποχής. Του το οφείλουμε, ανέφερε. Όπως εξήγησε ο κύριο Τσίμαρης, η εκλογή νέου δημάρχου γίνεται σύμφωνα με όσα ορίζει το άρθρο 60 του νόμου 3852 του 2010, όπως σήμερα ισχύει. Το πράττουμε με απόλυτο σεβασμό στην νομιμότητα, την οποία πάντα και εκ πεποιθήσεως επεδίωκε και προσπαθούσε να διασφαλίσει ο Δήμαρχος και η παράταξή μας. Οι πολίτες το 2019 επέλεξαν την παράταξη Νέα Εποχή και τον πρωταθέντα από αυτή Μωυσή Ελισάβ για δήμαρχό τους. Η παράταξή μας Νέα Εποχή και ο Μωυσής Ελισάβ, ως ο επικεφαλής συνδυασμού που πλειοψήφισε, έλαβαν από τους πολίτες την εντολή για την εφαρμογή του προγράμματος που εξήγηλαν. Η παράταξη αυτή επιλέγει κατά νόμο σήμερα τον αντικαταστάτη του Δημάρχου μας, δικαίωμα που το έχει και νομικά και ηθικά. Αυτό επιβάλλει ο σεβασμός στη βούληση του εκλογικού σώματος. Επιδιώκοντας την τήρηση της νομιμότητας, ο Δήμαρχος απευθύνθηκε έγκαιρα από τις 10 Ιανουαρίου του 2023 εγγράφως στο Υπουργείο Εσωτερικών, παραθέτοντας και μάλιστα απολύτως τεκμηριωμένα τη δική του άποψη, χωρίς να έχει υπάρξει ως σήμερα καμία απολύτως διαφορετική άποψη. Να είστε βέβαιοι ότι η παράταξή μας, όλοι μας, μετά την ολοκλήρωση της εκλογικής μας διαδικασίας, θα συνεχίσουμε με ενότητα να εργαζόμαστε για να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις μας έναντι των πολιτών με αίσθημα ευθύνης προς την παρακαταθήκη του Δημάρχου μας, κατέληξε ο κύριο Τσίμαρης. Οι 11 Δημοτικοί Σύμβουλοι με μυστική ψηφοφορία ανέδειξαν τον Δημήτρη Παπαγεωργίου ως νέο Δήμαρχο των Ιωαννίνων. Ο ίδιος συγκινημένος απίφθινε τις ευχαριστίες του και δεσμεύτηκε για σκληρή και επίπονη δουλειά με βάση τις αρχές και το έργο του Μωυσή Ελισάβ. Η σημερινή ήταν μια πραγματικά δύσκολη διαδικασία και ήταν δύσκολη επειδή η δημοτική μας ομάδα συνήλθε για πρώτη φορά χωρίς την παρουσία του ηγέτη και δημάρχου μας Μωυσή Ελισάβ. Η απουσία του είναι δυσαναπλήρωτη. Ταυτόχρονα καθιστά τις δικές μας ευθύνες απέναντι στους δημότες ακόμη μεγαλύτερες. Δεσμεύομαι ότι θα υπηρετήσω με συνέπεια το πρόγραμμα της παράταξής μας, τις προτεραιότητες και τους στόχους που είχαμε θέσει, το όραμα του Μωυσή Ελισάβ για μια πόλη που θα βρίσκεται στο επίκεντρο των εξελίξεων και ένα Δήμο που θα βρίσκεται στην υπηρεσία των πολιτών. Με διάθεση για συνεργασία, με σεβασμό σε κάθε διαφορετική άποψη και με σκληρή δουλειά, θα πορευτούμε το επόμενο διάστημα επιδιώκοντας το καλύτερο. Η παράταξή μας, τιμώντας τις δεσμεύσεις της, θα είναι παρούσα στην επόμενη μέρα. Με σεβασμό στη μνήμη και στην παρακαταθήκη του Δημάρχου μας, θα εργαστούμε με ενότητα και αίσθηση καθήκοντος για να ολοκληρώσουμε το έργο μας για το οποίο και θα κριθούμε. Στην πορεία αυτή δεν χωρούν προσωπικές στρατηγικές. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους συναδέλφους μου, δημοτικούς συμβούλους, για την εμπιστοσύνη με την οποία με περιέβαλαν, ανέφερε στη δήλωσή του ο κύριος Παπαγεωργίου μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας εκλογής. Γκανιάτσας. Επισκευές σταθερών και φορητών υπολογιστών. Επισκευή και αντικατάσταση οθόνης. Αντικατάσταση σκληρού δίσκου. Επισκευή μητρικής. Επισκευή κάρτας γραφικών. Υποδοχής φόρτισης και συστήματος ψήξης. Ακόμα, δωρεάν διάγνωση βλάβης και εγγύηση επισκευής. Γκανιάτσας. Ζάρα 69, Άρτα. Γκανιάτσας. Η λύση σε κάθε πρόβλημα. Νεφώσεις παροδικά αυξημένες με τοπικές βροχές στη Θράκη και στη Μακεδονία προβλέπονται για αύριο στην Βόρεια Ελλάδα. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιοι 4 με 5 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 9 έως 17 βαθμούς Κελσίου. Νεφώσεις παροδικά αυξημένες με τοπικές βροχές που τις βραδινές ώρες θα περιοριστούν στη Θεσσαλία τα χαρακτηριστικά του καιρού στην κεντρική Ελλάδα. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιοι 4 με 5 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 10 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Αυξημένες νεφώσεις προβλέπονται στα νησιά του Αιγαίου. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιοι 5 με 7 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 16 έως 22 βαθμούς Κελσίου.
Νεφώσεις παροδικά αυξημένες με ασθενείς τοπικές βροχές μέχρι το απόγευμα, τα κύρια χαρακτηριστικά του καιρού στην Δυτική Ελλάδα. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες διευθύνσεις 4 με 6 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 11 έως 21 βαθμούς Κελσίου, ενώ στο εσωτερικό της Ηπείρου θα είναι 4 με 5 βαθμούς χαμηλότερη. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Σας ευχόμαστε να έχετε όλοι ένα πολύ όμορφο βράδυ.